αυτό είναι ένδειξη της ένδειας της υπερασπιστικής γραμμής. Mm-hmm. Υπερασπιστική, γιατί τα αποδεικτέα θέματα ήταν ουσιαστικά δύο. Ναι. Και ειδικά για τον Τζάνκα, ένα. Το ένα είναι ποιοι κάνανε την επίθεση εκείνο το βράδυ και αν αυτή η επίθεση είχε σκοπό την ανθρωποκτονία, mm-hmm. αν δηλαδή τα τραύματα ήταν τέτοιας έκτασης και έντασης και βάθους και πολλαπλότητας που μπορούσαν να προκαλέσουν την ανθρωποκτονία, και το δεύτερο είναι ποιοι το έκαναν, mm-hmm. και με εντολή τίνος, αν δηλαδή εμπλέκεται η εγκληματική οργάνωση Χρυσή Αυγή. Mm-hmm. Αυτά ήταν τα δύο κρίσιμα ζητήματα να αποδειχτούν, να προκύψουν από την κατάθεση του μάρτυρα ή να μην προκύψουν. Σε σχέση με αυτό η υπεράσπιση ήταν άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Και του λέει ο Μιχαλόνιας, έχετε διαπράξει αδίκημα. Δηλαδή τον βάζει σε μία θέση ότι είναι, πώς να πω, απατεώνας πια. Εντάξει, είναι, πώς να πω, η γραμμή αυτή είναι το λιγότερο... Η γραμμή είναι ότι ο Αμπουζίντ είναι ένας παραβατικός τύπος, ο οποίος ήρθε στην Ελλάδα χωρίς χαρτιά, mm-hmm. και άρα από αυτό και μόνο έχει παραβιάσει νόμους της Ελλάδας. Ήρθε στην Οπότε Ελλάδα, είναι εκ των ονού κάνε... Άρα είναι εκ των πραγμάτων παραβατικός χαρακτήρας. Το έχει αποδείξει από την πρώτη στιγμή που πάτησε σε αυτή τη χώρα. Διότι ήρθε χωρίς νόμιμη άδεια. Mm-hmm. Και τολμάει, ενώ είναι, ήρθε χωρίς νόμιμη άδεια, να εγκαλεί εμάς που είμαστε Έλληνες και μας κατηγορεί αδίκως και να ζητάει και αποζημιώσεις. Μάλιστα. Αυτό είναι το επιχείρημα, το πεμπτοκλασάτο. Αυτό που έχει σημασία στη συνολική εικόνα, βλέπουμε το ίδιο μοτίβο. Mm-hmm. Το σπίτι των Αιγυπτίων είναι στην άλλη άκρη του περάματος. Mm-hmm. Από εκεί που ξεκίνησαν, που ξέρουμε ότι ξεκίνησαν και λένε και οι ίδιοι ότι ξεκίνησαν εκείνο το βράδυ, 3 η ώρα τη νύχτα, είναι η άλλη άκρη του περάματος. Μάλιστα. Που σημαίνει ότι για να πάνε στο συγκεκριμένο μόνο σπίτι και να σπά... το ξέρανε. Για ναι. να το ξέρουν, σημαίνει ότι το έχουν παρακολουθήσει. Η Πούλια στο σχολιασμό λέει, απεδείχθη ότι οι λάμες οι βίδες δεν είναι μόνιμες και τα κάνει για να έρθουν τα παιδιά του κτλ. Εντάξει, για να το κρατήσουμε αυτό. Έκανε λόγο για προσπάθεια διόγκωσης της κατηγορίας, προσπαθώντας να πάει το σχολιασμό προς την πολιτική αγωγή, και η πρόεδρος τη μάζεψε λέγοντας ότι να σχολιάζεται μόνο τι είπε ο μάρτυρας. Και φτάνουμε στο σχολιασμό Ζωγράφου, όπου λέει ότι ο Εμπάρακ ήταν αλλοδαπός που ήρθε παράνομα στην Ελλάδα πληρώνοντας διακινητές, χωρίς αυτό να υπάρχει πουθενά στα στοιχεία, και συνεχίζει να λέει ότι δεν είχε υποστεί τόσο σοβαρή βλάβη όπως ισχυρίζεται, που όμως αυτό υπάρχει στα στοιχεία και έχουμε στα χέρια μας τα χαρτιά τα οποία βγήκαν από το Τζάνιο και από το Ιπποκράτιο κατά τη νοσηλεία, καθώς επίσης και την εξέταση που του έγινε και όλα όσα χρειάστηκαν να γίνουν για να μαζευτεί αυτό το χάλι που είχε γίνει στο κεφάλι του ανθρώπου και στο υπόλοιπο του κορμί, τα οποία λένε ακριβώς τα αντίθετα από όσα λέει ο συνήγορος Ζωγράφος. Στο Τζάνιο έχουμε το έγγραφο το οποίο μιλάει για τη διάγνωση του θύματος, εντάξει, όπου μιλάει για ξυλοδαρμό, μιλάει για κατάγματα κάτω γνάθου, μιλάει για θλάση πνεύμονα, μιλάει για μεγάλο είδημα και σπλαχνικό κρανίο. Στο σπλαχνικό κρανίο. Οτορινολαριγκολογική εξέταση όπου έδειξε το είδημα κτλ. Διπλό κάταγμα στην κάτω γνάθο. Τα ίδια πράγματα λέει και το ανακοινωθέν που έβγαλε ο Ευαγγελισμός 12 Ιουνίου του 2012 και λέει επίσης ότι το διπλό κάταγμα της κάτω γνάθου και των ειρηνικών οστών, δηλαδή φανταστείτε όλη η περιοχή γύρω από τη μύτη και στο σαγόνι είχε διαλυθεί. Αυτοί που χτυπάγαν και πολεμάγαν να ανοίξουν το παράθυρο, mm-hmm. ήτανε τώρα θα μάθετε τι είναι η Χρυσή Αυγή. Δηλώσανε δηλαδή οι επιτιθέμενοι την ταυτότητά τους.